Ναύχων. Και ο πρόεδρος της χώρας κήρυξε εθνικό τριήμερο πένθος. Όλοι οι Βραζιλιάνοι αισθάνονται σαν να έχασαν ένα συγγενή. Ο Άιρτον Σένα μετά τον Πελέ ήταν ο μεγαλύτερος ήρωας της Βραζιλίας. Δάκρυα και οδύνη σε όλη τη χώρα και μια σημαία ρίχτηκε στον ωκεανό σαν σημάδι της φυγής του μεγάλου παιδιού της Βραζιλίας. Όμως ο λαός αυτός έχει το δικό του τρόπο να λέει αντίο στους μεγάλους. Και στα ποδοσφαιρικά γήπεδα της χώρας τηρήθηκε ένα λεπτό σιγή που συνοδεύτηκε από το χαρακτηριστικό Σένα Ολέ. Ανάλογη και η κηδεία του μεγαλύτερου οδηγού, ενός συμβόλου για τους Βραζιλιάνους. Συγκίνηση, τιμές ενωτά το άρχοντος και βέβαια δεν έλειψαν ακόμη και τα αεροπλάνα που πέταξαν τιμητικά. Ο Σένα μέχρι την τελευταία στιγμή στη γη ήταν μεγάλος. Κυρίες και κύριοι, χρόνια στη Φόρμουλα 1. 10 ολόκληρα χρόνια κέρδιζε αγώνες, κέρδιζε πρωταθλήματα, έκανε ρεκόρ, έγραφε ιστορία. 10 ολόκληρα χρόνια έδειχνε ότι είναι ένα τελείως ξεχωριστό είδος ανθρώπου και ένας τέλειος επαγγελματίας οδηγός αγώνων. Αλλά τα ελληνικά μέσα μαζικής ενημέρωσης, με ελάχιστες εξαιρέσεις, δεν είχαν το χρόνο και το χώρο να ασχοληθούν εκτεταμένα με όλα αυτά που έκανε όσο ζούσε. Μόλις σκοτώθηκε όμως, σκοτώθηκαν όλοι να κάνουν αφιερώματα. Όχι από σεβασμό και εκτίμηση στον άνθρωπο και τον πρωταθλητή που κέρδισε το σεβασμό και την εκτίμηση όλων, αλλά από ψυχρό υπολογισμό. Γιατί υπάρχουν άνθρωποι που ξέρουν ότι το αίμα, ο θάνατος, η ταχύτητα, τα δυστυχήματα με αυτοκίνητο πουλάνε πολύ. Και τα δυστυχήματα στα Grand Prix πουλάνε πολύ περισσότερο, γιατί οι οδηγοί είναι γνωστοί, τα αυτοκίνητα περίεργα, οι ταχύτητες μεγάλες και οι θάνατοι σπάνιοι. Μέσα σε 44 χρόνια που γίνονται Grand Prix με αυτοκίνητα της Φόρμουλας 1, έχουν χάσει τη ζωή τους μόνο 22 οδηγοί. Στο ίδιο χρονικό διάστημα όμως και μόνο στους ελληνικούς δρόμους έχουν σκοτωθεί περισσότεροι από 50.000 άνθρωποι. Και συνηθίσαμε τόσο πολύ που δεν το προσέχουμε, ούτε προσπαθούμε να αναλύσουμε τις αιτίες που αφανίζουν το λαό μας. Κανένας δεν προσέχει το γεγονός ότι καθημερινά σκοτώνονται 5-6 άνθρωποι στους δρόμους της χώρας μας και άλλοι 20 κάθε Σαββατοκύριακο. Όπως είναι σίγουρο ότι κανένας δεν θα έδινε ιδιαίτερη σημασία αν σκοτωνόντουσαν 5-6 οδηγοί Grand Prix κάθε Σαββατοκύριακο. Τώρα λοιπόν που μετά από 12 ολόκληρα χρόνια είχαμε θάνατο στη Φόρμουλα 1, ελάχιστοι μίλησαν για ατυχία και ακόμα πιο λίγοι έψαξαν να βρουν τι μπορεί να έφταιγε. Έντυπα που δεν είχαν ασχοληθεί ποτέ με τη Φόρμουλα 1 όμως έγραψαν για εκτέλεση των οδηγών από τους κατασκευαστές, για ανθρωποθυσίες στο βωμό του χρήματος, για γύρους του θανάτου, για φόρμουλες του θανάτου και άλλα τέτοια θάνατα. Και παρουσίασαν τους οδηγούς και τους κατασκευαστές σαν άψυχα όντα που έχουν σαν στόχο μόνο να γεμίζουν τις τσέπες τους. Όμως κανένας δεν ανάγκασε το Σένα και το Ράτσεμπέργκερ να τρέξουν με το ζόρι στο Grand Prix και να σκοτωθούν. Ούτε το έκαναν για χρήματα. Γιατί ο Σένα είχε τόσο πολλά χρήματα που μπορούσε να αγοράσει ολόκληρη την ομάδα της Williams μαζί με τον κατασκευαστή του αυτοκινήτου. Ο Σένα έτρεχε απλώς και μόνο επειδή το έκανε κέφι. Και αν δεν ήθελε να κρατήσει το κασέ του σαν καλός επαγγελματίας, θα μπορούσε να τρέξει και χωρίς καθόλου χρήματα. Γι' αυτόν η μεγαλύτερη πρόκληση ήταν το οδήγημα στο όριο, ο υπολογισμένος κίνδυνος, η μάχη για τα εκατοστά του δευτερολέπτου και το κυνηγητό της νίκης. Γι' αυτό άφησε την οικογένειά του, τους φίλους του, τις σπουδές του, την πατρίδα του και έφτασε να γίνει ο καλύτερος και πιο γρήγορος επαγγελματίας οδηγός αγώνων. Ας το σεβαστούμε λοιπόν αυτό και ας μην κατεβάζουμε το επίπεδό του. Αν και ο Άιρτον Σένα ντα Σίλβα ήταν, όσο ζούσε, είναι εκεί που πήγε και θα είναι στην καρδιά και τη σκέψη μας τόσο ψηλά που δεν μπορεί να τον αγγίξει τίποτα.